πολύ πολύ δράμα 2013-2014 ζει στο παραμύθι και σήμερα στην τελετή λήξη της Ολυρούπολης με μεγάλη μας χαρά υποδεχόμαστε έναν αγαπημένο καλλιτέχνη της ελληνικής μουσικής, τον Νικηφόρο. Καλώς ήρθες λοιπόν στην Ολυρούπολη. Καλώς σας βρήκα. Δεν ξέρω αν έχεις ξανάρθει. Δεν έχω έρθει ποτέ ξανά σε δράμα. Είναι η πρώτη φορά και βλέπω το μέρος είναι υπέροχο και πιστεύω ότι αυτό χαίρεται και ο κόσμος, οπότε είναι κάτι που έχει γίνει πια συνήθεια, θεσμός, εδώ για χρόνια. Είναι ένας θεσμός ο οποίος κρατά 10 χρόνια και είσαι σήμερα στη λήξη του, στην τελευταία του μέρα. Πώς αισθάνεσαι που θα μοιραστείς έτσι μια τόσο μεγάλη στιγμή όπως η λήξη της Ολυμπιακής? Εντάξει, τιμή μου είναι και χαρά μου και πιστεύω ότι θα το ευχαριστηθώ. Διαγράφεις μια ανωδική πορεία στο τραγούδι με πολλές επιτυχίες. Θα ήθελα να μάθω αν πολύ σύντομα θα εμπλουτίσεις το ρεπερτόριό σου με κάποιο νέο μουσικό θέμα. Εντάξει, πάντα προσπαθούμε να βρίσκουμε τραγούδια που εκφράζουν εμάς κυρίως τους καλλιτέχνες που τα γράφουμε, αλλά και τον κόσμο, γιατί στόχος μας είναι να αρέσουν και στον κόσμο. Γιατί αλλιώς κάτσε σπίτι σου και άκουσε τα μόνο σου. Οπότε πάντα είμαστε σε προετοιμασία καινούριων τραγουδιών. Τώρα το πόσο σύντομα ή πόσο καθυστερημένα εντός εισαγωγικών στα πλαίσια της ηχογραφίας μπορεί να γίνει αυτό, δεν το γνωρίζω. Είναι σχετικό, ανάλογα πώς πηγαίνει κάθε τραγούδι που κυκλοφορεί. Σήμερα διάβασα ότι το τραγούδι σου «Φτάνω στο Θεό» ήταν για το 2013 στο νούμερο 6 των τραγουδιών που παίχτηκαν περισσότερο στο ραδιόφωνο. Είσαι πολύ ενημερωμένη. Είμαι. Και εγώ το μάθα ερχόμενος εδώ. Μου το είπαν οι συνεργάτες μου και χάρηκα πάρα πολύ. Γιατί σημαίνει ότι είχε διάρκεια και άρεσε και στον κόσμο, άρεσε και στους διαφωνικούς παραγωγούς και παίχτηκε ώστε να γίνει γνωστό και να έχει την ανάλογη επιτυχία. Λέγεται ότι στα live σου καταφέρεις να συμπαρασύρεις το κοινό μαζί σου και να τους κάνεις να περνάνε πολύ όμορφα. Υπάρχει μυστικό, θεωρείς γι' αυτό? Καταρχάς είναι ψέματα αυτά, χάλια περνάμε. Οπότε... Εντάξει, μα το θέμα τι είναι όταν κάνεις τη δουλειά, να περάσει και ο κόσμος όμορφα. Όχι και ο κόσμος, ο κόσμος πρέπει να περάσει όμορφα και μετά εσύ να καταφέρεις. Γι' αυτό τραγουδάμε, για να σχεδιάζουμε τους ανθρώπους και να εκφράζονται αν σε άλλες καταστάσεις μέσα από τα τραγούδια μας. Οπότε, άμα δεν κάνεις αυτό καλά, τότε δεν κάνεις καλά τη δουλειά σου. Πώς αισθάνθηκες εκείνη τη στιγμή που ερμήνευσε ένα τόσο μεγάλο τραγούδι, με τόση ιστορία πίσω? Δεν είναι μόνο θέμα το κομμάτι, είναι και η συνεργασία, είναι και η στιγμή που τα μάτια και εντάξει, για μένα ήταν η καλύτερη στιγμή στην καριέρα μου και όλο αυτό που νιώθεις που εισπράττεις από τον κόσμο και έχεις 110.000 κόσμο, έτσι, αυτό από μόνο σου για να συμβεί είναι σχεδόν απίθανο. Οπότε δεν ζητεί ευκαιρία να πρέπει να το ευχαριστηθείς. Παραξενεύτηκες καθόλου όταν σου έγινε η πρόταση για το Ιεροσυλλία? Όχι, την έκανα εγώ την πρόταση. Την έκανα εγώ. Και στο μάτι και στην Κέντη, εγώ την έκανα. Επειδή μου είπες ότι γράφεις τραγούδια, τι μπορεί να αποτελέσει πηγή έμπνευσης για σένα? Συνήθως πότε γράφεις? Εντάξει, κυρίως όταν δεν είμαι καλά. Όταν είσαι καλά, ξέρεις αυτό που θες να εκφράσεις, το εκφράζεις στον άνθρωπο με τον οποίο είσαι ερωτευμένος ή νιώθεις. Όταν χωρίζεις όμως δεν μπορεί να το πεις τίποτα, οπότε πρέπει κάποιος να το βγάλει από μέσα σου. Οπότε αναγκάζεσαι, είναι ανάγκη να γράψεις. Μας περιμένει καμιά έκπληξη σήμερα στην Ολυρούπολη, στην κεντρική σκηνή? Κάποια διασκευή που δεν έχουμε ακούσει ή κάτι το οποίο σου μάζεις? Θα δείτε. Θα δείτε. Δεν μας λες τίποτα. Το πρόγραμμα, εντάξει, το πρόγραμμα τα έχει όλα πάντως και πιστεύω ότι έχω κάνει αρκετά καλή δουλειά ώστε να περάσουν καλά άνθρωποι που έχουν διαφορετικά γούστα. Νομίζω είναι ένα πρόγραμμα που τα έχει όλα. Η υποσχέση σου είναι μια πολύ δυνατή επιτυχία από εσένα. Τι έχεις υποσχεθεί να κάνεις το 2014 και τι να αποφύγεις? Κοίτα, αυτό που εύχομαι στον εαυτό μου αλλά και στους άλλους είναι να μπορούσαμε να κρατήσουμε κοντά μας τους ανθρώπους που αγαπάμε και μας αγαπάνε. Είναι πολύ δύσκολο αυτό και ταυτόχρονα είναι πολύ σπουδαίο και νομίζω ότι είναι εσωτερική ανάγκη όλων. Αυτοί που δεν το έχουν καταλάβει, εύχομαι να το καταλάβουν και να μην αναζητούν δυστυχία σε άλλα πράγματα. Κλείνοντας, νομίζω θα ήθελα να πούμε ευχές για τον κόσμο. Ποιες ευχές έχεις να δώσεις εσύ για το 2014? Νομίζω πως την είπαμε όλες. Να έχουμε ανθρώπους, μετά την υγεία, ανθρώπους που αγαπάμε και μας αγαπάνε. Νομίζω είναι πάρα πάρα πολύ σημαντικό. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Καλή χρονιά, η συνέχεια στη σκηνή της Ολυρούπολης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα τα πούμε, να είστε καλά. Λίγο μια φωτογραφία να μας βγάλετε. Εννοείται τι. Περιμένετε.